Η Μάρα και ο Τσάρλι είναι θαλάσσια λιοντάρια της Καλιφόρνιας. Η Μάρα είναι 11 ετών και ο Τσάρλι μόλις 3. Έχουν γεννηθεί στο ζωολογικό πάρκο Μούντο Μάρ της Ισπανίας και ήρθαν κοντά μας το καλοκαίρι του 2010. Συνήθως μπερδεύει τα θαλάσσια λιοντάρια με τις φώκες. Τα θαλάσσια λιοντάρια όμως, όπως η Μάρα και ο Τσάρλι, ανήκουν στην οικογένεια των οταρίδων και έχουν εξωτερικά αυτιά, σε αντίθεση με τις φώκες που έχουν μόνο μια τρύπα πίσω από τα μάτια. Ακούνε πολύ καλά μέσα και έξω από το νερό. Τα μάτια τους είναι μεγάλα και κατάλληλα προσαρμοσμένα ώστε να βλέπουν καλά μέσα και έξω από το νερό, ακόμα και όταν αυτό είναι θολό. Όταν βουτάνε στο νερό, η μύτη τους κλείνει αυτόματα, ώστε να μην μπαίνει νερό στις πνεύμονές τους. Να σας παρουσιάσουμε την ομάδα μας, η γένεια Ιταλία. Είναι σίγουρα η πιο ιδιαίτερη και familiar και τους καταφέρει να κάνει τα πάντα με τον δικό της τρόπο. Με τον κύριο Εσουέρ έχουμε τον Ιάσονα. Είναι 6 χρονών, ο πιο πονηρός και παρατηρητικός. Με τη Ρούλα είναι η Χλόη. 7 ετών, η πιο τσαχπίνα της παρέας, αλλά πιο ενθουσιώδη και έξυπνη. Και με τον Παναγιώτη είναι ο Ερμής. Είναι 8 χρονών και ο αρχηγός της δικής μας ομάδας, μιας και είναι ο μεγαλύτερος σε μέγεθος και δύναμη. Έχουμε τον Τόμας με την Πρέμιερ, την Γκάμπια και τον Μπάλτες, η Νατάλια με την Πέρλα και τον Άργα, και ο Μάριος με την Γκλώρια και τη Μίλτα. Τώρα τα αδελφίνια θα χαιρετήσουν τους εκπαιδευτές τους και θα σας ανταποδώσουν το χειροκρότημά σας με το δικό τους μοναδικό τρόπο. Και πάλι ένα χειροκρότημα. Και τώρα θα δούμε τα αδελφίνια μας να χαιρετούν τους εκπαιδευτές τους. Κέντρο της πισίνας. Ήρθε η ώρα που τα αδελφίνια μας θα έρθουν πιο κοντά.
μάθουμε αρκετές πληροφορίες για εσάς.